Κοίτα, στέλνει έρχεται ο άνθρωπος και του δίνει στο χέρι και να το ρίχνει στο χέρι. Πάνε από δεξιά ο στρατός. Ναι, ωραία. Ναι, καλό. Ναι, πάρε ένα σακίνο. Ναι. Είναι ωραίος. Πήγα να γίνω πατραχάστροφος, μου απορρίψανε στους τελευταίους γιατί ήμασταν πολλοί και έμεινα στους τελευταίους 16 φέρανε και στους τελευταίους 4 είχα το μεγάλη αδυναμία του πατραχάστροφος και με την ανάσταση μου γίνηκα δεξιοφόρος και επειδή ήμουν δεξιόκα ναι, Σπίτα. Yoga αυτά δεν είναι πρώτα, με γέννη. Έκανα τη γίνει να με κάνουν Μπράβο, παιδιά. αξιωματικό και πάω στην αγανάκτηση που είναι ο πατράχαστροφος. Είναι τα όπλα, τα όπλα. Μπράβο, τα εύκολα που ξέραμε αυτά. Βλέπεις. Δεν είναι τα εύκολα αυτά που ξέραμε. Δεν είναι τα εύκολα. Έφνη. Ναι. Δεν μπορούμε να πολεμήσουμε με ξύφια ακόμα, αλλιώς θα σου έλεγα εγώ. Σου βλιστούς θα τους κάνω. Θα σου βλήσεις Τούρκο. Κοίτα εδώ. Φοβερή, Είναι. Είναι σχολή χάρων πρέπει να είναι. Ή όχι. Και γυναίκες. Όχι με τα γυναίκες. Ναι. Να. Μια ακριανή. Πολλές γυναίκες. Μπράβο, κότσαμε. Έχουμε και μαύρους. Τι είναι. Έχω διεκπαιδεύονται να φύγουν. Δεν ξέρω τώρα. Ναι, το ίδιο, το είχα δει στην τηλεόραση. Τα όπλα και αεροπορία. τι όπλα είναι αυτά. Τα έφνη είναι. Τα μοιάζουν με τα έφνη, ξέρω εγώ. Τα ελληνικά δεν είναι αυτά. Φαίνεται. Τα ελληνικά είναι αυτά. Είναι πέτρος και τα άκια. Αυτό είναι το ναυτικό. Όχι, όχι. Κάτι άλλο. Έχει άσπρο καψέλο, πρέπει να... Και γυναίκα σημαντικό. Όχι, όχι, πίσω, όχι. Πίσω έχει άσπρο καψέλο. Πίσω να σε πάρουμε σένα. Βιντεογραφείς. Μέσα. Εδώ γράφει 2 ώρες εδώ μέσα. Άλφα, ωραία. Άκη. Ναυτικός, Ναι. Είναι ναυτικό. Μα πρέπει για να έχει το σπαθί είναι ναυτικό. Ναυτικό πρέπει. Να γυναίκα. Μπράβο, πολλές γυναίκες. Όλες γυναίκες. Τελευταίες είναι γυναίκες όλες. Αυτές είναι τους αξιωματικούς. Εδώ και είμαστε αυτοί. Πρέπει. Αυτό είναι πρέπει να είναι εδώ. Αυτό είναι και κόκκινο μπερέ. Κόκκινα μπερέ. Τι είναι τα κοστινά. Δεν είναι κοστινά. Είναι πολύ τα πράγματα. Τι δυνάμεις. Για δυνάμεις είναι... Τι δυνάμεις φοράνε κόκκινο μπερέ. Οι πατραχάστροι διαλυθούν μαζί. Αυτά τα όρια. Όχι, δεν είναι πατραχάμα. Οι πατραχάστροι πρέπει να είναι καταδομής και οι πατραχάστροι. Ναι. Δεν υπάρχει τώρα. Ένα. Ναι. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Καλά. Αυτή είναι η δύναμη πυρός. Το zoom πώς πάει πίσω. Με το κάτω βελάκι. Το κάτω βελάκι. Αυτοί δεν έχουν έφνη. Βλέπεις, είναι αμερικάνικα. Αυτοί έχουν πιο σύγχρονα όπλα. Βαράνε και έχουν και οβιδοβόλα. Κοιτάξτε τους τελευταίους, έχουν οβιδοβόλο. Και εμείς είχαμε πριν. Να και το Μη-48. Οβιδοβόλο. Είχαμε και τουρτούρες. Θυμάσαι τουρτούρες. Α, δεν τις είχαμε. Εμείς γιατί ήσαν αυτό που δεν έχει. Την είδα. Είναι ολοκαζίλης αλλά με τα πράσινα. Όλα. Είναι και το καζίλι μας, είναι και η πατραχάστρο, είναι και...
Μεταφερόμενοι. Έχω κάνει τη Αυτή είναι μεταφερόμενη. Αλλά άκουσα ότι υπάρχει μια μονάδα που είναι η πεζοναύτη είναι. Αυτό ήθελα να πω. Οι πεζοναύτες. Οι πατραχάπτες είναι άλλο. Οι πεζοναύτες δεν είναι και για αυτοί που περάσαν στο Σακάτα οι πρώτοι ήταν πολύ επιλέξεις. Ναι. Lo preferite con le giornate. Sofia,